ήθελα καταρχήν να σας ευχαριστήσω που μέσα στο καλοκαίρι, μετά τις 15 Αυγούστου, ανταποκριθήκατε στην πρόσκλησή μου, προκειμένου να σας μεταφέρω και να σας ανακοινώσω κάποια ζητήματα που θεωρώ πάρα πολύ σημαντικά για την ανάπτυξη της περιοχής μας και για τη Θράκη. Θέλω να πω χρόνια πολλά καταρχήν για τις 15 Αυγούστου, για όσους γιόρταζαν. Λοιπόν, καταρχήν γνωρίζετε πάρα πολύ καλά ότι η Θράκη και ο νομός Ροδόπης ειδικότερα είναι η πιο φτωχή περιοχή. Μάλιστα είναι τόσο φτωχή που σύμφωνα με τη νέα μελέτη που έγινε και στην Eurostat είναι από τις φτωχότερες περιοχές όχι μόνο της Ελλάδος αλλά και όλης της Ευρωπαϊκής Ενώσεως. Στα πλαίσια αυτά και ο λόγος που υπάρχει πολύ μεγάλη φτώχεια είναι βέβαια η έλλειψη προοπτικής και ανάπτυξης στην περιοχή, αλλά πολύ περισσότερο και ότι η αγροτική παραγωγή είχε εκμηδενιστεί στην περιοχή. Πρώτα θέλω να αναφερθώ σε μια πρωτοβουλία που θεωρώ πολύ σημαντική και θέλω που αποδείχτηκε ότι καταρρίφθηκε ένας μύθος. Σήμερα καταρρίφθηκε ένας μύθος, αποκαλύφθηκε ότι όλα αυτά που έλεγαν οι κυβερνήσεις μέχρι τώρα και ιδίως η κυβέρνηση αυτή ήταν ένα μεγάλο ψέμα και ότι στο θέμα των επιδοτήσεων όσον αφορά το καπνό είχε μέλλον και δεν είχε παρουσιαστεί το θέμα όσο έπρεπε να παρουσιαστεί στους πολίτες. Καταρχήν, για ένα πολύ σύντομο ιστορικό, το 2012, όπως γνωρίζετε, οι επιδοτήσεις με τη νέα ΚΑΠ διακόπηκαν και είπαν ότι δεν μπορούν πλέον να δοθούν επιδοτήσεις για το καπνό, διότι αυτή είναι η πολιτική της Ευρωπαϊκής Ενώσεως, διότι η νέα ΚΑΠ δεν προβλέπει κάτι τέτοιο. Εμείς από την πρώτη στιγμή, αφού εξετάσαμε την εθνική και την ευρωπαϊκή νομοθεσία και τις οδηγίες, διαπιστώσαμε ότι η αλήθεια δεν ήταν αυτή. Ότι σύμφωνα με τη νέα ΚΑΠ διαπιστώσαμε ότι η χώρα μας έπαιρνε το σύνολο των επιδοτήσεων, τα οποία τα διαχειρίζονταν η ίδια η χώρα μας, το σύνολο των επιδοτήσεων, και η χώρα μας η ίδια, δηλαδή το κάθε κράτος μέλος της Ευρωπαϊκής Ενώσεως, είχε δικαίωμα να καθορίσει σε ποια προϊόντα μπορεί να δώσει επιδότηση. Το πρώτο λάθος έγινε το 2012, όταν το κράτος μας, η ελληνική πολιτεία τότε με την τότε κυβέρνηση, δεν συμπέραβε μέσα στη λίστα των επιδοτούμενων αγροτικών προϊόντων το καπνό. Έτσι. Για ΑΒ λόγο. Το οποίο στο τέλος θα πω τη δικιά μου άποψη γιατί δεν το έβαλε. Με αποτέλεσμα τη βασική ενίσχυση άρχισε να μειώνεται και από τα 4 ευρώ κατέβηκε στα 50 σεντ περίπου σήμερα. Με αποτέλεσμα ο νομός να χάνει ετησίως 20 εκατομμύρια ευρώ. Ετησίως. Λεφτά τα οποία θα πήγαιναν στην αγορά, λεφτά τα οποία θα πήγαιναν σε όλους στον νομό και θα βοηθούσαν στην ανάπτυξή της. Όμως, στη νέα ΚΑΠ υπάρχει ένα ποσό, τα συνολικά λεφτά που στέλνει, που είναι πάνω από 25 δις στην Ελλάδα, ένα κομμάτι 2,2 δισεκατομμυρίων ευρώ, στο β' πυλώνα, 2,2 δισεκατομμυρίων ευρώ, τα οποία το κάθε κράτος μέλος δικαιούται να δίνει ενίσχυση σε κάποια προϊόντα αγροτικά πέραν της βασικής ενισχύσεως. Δηλαδή, πέρα από τα αγροτικά προϊόντα που σας είπα ότι θα μπορούσαν να επιδοτηθούν στη λίστα, μπορούσε να δώσει. Εμείς, όταν εκλεγήκαμε και μπήκαμε στη Βουλή, φέραμε αυτό το θέμα στην Ολομέλεια, με ερωτήσεις μας και είπαμε στον Υπουργό αν έχει τη διάθεση να μας δώσει μια πρόσθετη ενίσχυση από αυτό το β' πυλώνα, είτε με τη μορφή της αγροτικής ανάπτυξης, είτε όμως και κατευθείαν πρόσθετη ενίσχυση. Ο κύριος Υπουργός, ο Μπόλερης και ο αρμόδιος Υπουργός, μας απάντησε και γραπτός, τα οποία σας τα έχουμε στείλει και θα σας δώσουμε και σήμερα πάλι την πορεία, μας είπε ότι όχι, δεν μπορώ να σας δώσω πρόσθετη ενίσχυση, διότι κάτι τέτοιο δεν προβλέπεται από τον Ευρωπαϊκό Κοινοτικό Κανονισμό. Μπορώ μόνο μέσω αγροτικής ανάπτυξης, αν επεξεργαστείτε το καπνό, δηλαδή κάνετε πουρα κτλ. Αλλά δεν μπορώ να σας δώσω πρόσθετη ενίσχυση. Έριξε τον μπαλάκι δηλαδή στην Ευρωπαϊκή Ένωση και είπε ότι δεν έχω άδεια και αρμοδιότητα από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Εμείς επισκεφθήκαμε τις Βρυξέλλες και καταθέσαμε μια ερώτηση στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο με τη βοήθεια του Ευρωβουλευτή μας, του κυρίου Κύρκο Μιλτιάδη, στην οποία
αφού κάνουμε και τις επαφές μας με την αρμόδια εκπρόσωπο του Ελληνικού Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης στις Βρυξέλλες και τον κύριο Πολυαράτη και άλλους υπευθύνους, και είπαμε, πείτε μας, η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει κανένα πρόβλημα στα ελληνικά, να σας πω, αν δοθεί από την Ελλάδα πρόσθετη ενίσχυση? Υπάρχει νομικό κόλλημα αυτό, γι' αυτό? Δύναται δηλαδή το κάθε κράτος μέλος να δίνει ενίσχυση από τα λεφτά που στέλνετε εδώ πέρα? Και τελικά μας στάλθηκε η απάντηση από τον ίδιο τον κύριο Χόγκαν. Ποιος είναι ο Χόγκαν? Είναι ο επίτροπος ο ίδιος της Υπουργείου της Αγροτικής Πολιτικής σε όλη την Ευρώπη. Δηλαδή, πιο αρμόδιος δεν υπάρχει, είναι στην κορυφή. Ο οποίος ο κύριος Χόγκαν μας λέει το εξής εν περίληψη. Θα διαβάσω μόνο αυτό το που μας ενδιαφέρει. Τα κράτη-μέλη, δηλαδή η Ελλάδα όλοι, μπορούν να αποφασίσουν να χορηγήσουν πρόσθετη ενίσχυση στους γεωργούς των οποίων οι εκμεταλλεύσεις βρίσκονται σε περιοχές με φυσικά μειονεκτήματα που ορίζονται στο κεφάλαιο 4 άρθρο 44 του εν λόγω κανονισμού. Τέλος, ο κανονισμός Ευρωπαϊκής Ενώσεως για την αγροτική ανάπτυξη επιτρέπει επίσης, επιπρόσθετα στα κράτη-μέλη, να χορηγούν ενισχύσεις σε περιοχές. Εμείς είχαμε ως βασική επιχειρηματολογία το εξής στην Ευρώπη. Είπαμε ότι εφόσον η περιοχή μας είναι η πιο φτωχή, εφόσον είμαστε μια μειονεκτική περιοχή, εφόσον έχουμε φυσικές αδυναμίες, εφόσον είναι μονοκαλλιέργεια, και επειδή η Ευρώπη πρέπει να πολεμάει τις ανισότητες μεταξύ των περιφερειών, ότι η Ελλάδα δύναται, μπορεί να δώσει αυτή την πρόσθετη ενίσχυση. Και ο Χόγκαν μας λέει με το πιο επίσημο τρόπο, παραθέτοντας και την νομοθεσία κάτω και μέσα, ότι μπορεί η Ελλάδα, αν θέλει πλέον, να δώσει αυτή την πρόσθετη ενίσχυση. Εγώ με αυτή τη συνέντευξη τύπου καλώ την κυβέρνηση αυτή τη στιγμή, την κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ, να δώσει αμέσως αυτή την πρώτη πρόσθετη ενίσχυση στους καπνοκαλλιεργητές των 20 εκατομμυρίων. Των 20 εκατομμυρίων. Είναι περίπου 3 ευρώ στο κιλό. 1 ευρώ είναι, δηλαδή πάμε στα 4 ευρώ στην βασική ενίσχυση που έπαιρνα πριν από τις περικοπές. Να δώσει αυτά τα 3 ευρώ ανά κιλό, αυτά τα 20 εκατομμύρια περίπου το χρόνο, και συνολικά μέχρι το 2019, σας επαναλαμβάνω, η Ελλάδα έχει να διαχειριστεί 2,2 δισεκατομμύρια μόνο για αυτό το κομμάτι. Από αυτά τα 2,2 δισεκατομμύρια, εμείς σαν θρακιώτες, σαν καπνοκαλλιεργητές, ζητάμε μόλις 100 εκατομμύρια. 20 εκατομμύρια φέτος, 20 του χρόνου, 20 μέχρι το 2019. Μετά το 2019 θα γίνει άλλη διαπραγμάτευση. Εκεί μπορεί το καπνό να το ξαναβάλουμε στη βασική ενίσχυση. Αλλά σήμερα, μέσα στα 2,2 δισεκατομμύρια ευρώ, τα 100 εκατομμύρια νομίζω δεν είναι τίποτα. Αν, καλό τώρα την κυβέρνηση, δεν δώσει παρά την απόφαση του κυρίου Χόγκαν, ότι δεν υπάρχει νομική δέσμευση, κανένα κόλλημα, αυτά τα χρήματα, να μας εξηγήσει η κυβέρνηση για ποιο λόγο θέλει να παρατήσει αυτούς τους ανθρώπους στη μοίρα τους. Ενδιαφέρεται για τη Θράκη? Και γιατί δεν ενδιαφέρεται? Και πάνω σε αυτό θέλω να πω το εξής. Εδώ στην Θράκη